Ακούγεται πολύ εντυπωσιακό και ήταν ακόμα πιο κουραστικό και εντυπωσιακό, γιατί έπρεπε ουσιαστικά να ξεκινήσουν από το μηδέν, μαθαίνοντας όλα τα συστήματα ενός δορυφόρου, ηλεκτρονικά, κολλήσεις, θεωρία, τηλεπικοινωνίες, δηλαδή ό,τι θα έκανε μια πραγματική ερευνητική ομάδα. Πήγαμε στην Νορβηγία, δηλαδή κυριολεκτικά είμαστε στην κορυφή του κόσμου, γιατί αυτή η πυραυλική βάση είναι πάνω από τον Αρκτικό κύκλο και είναι βάση που κανονικά στέλνουν πυράβλους και δορυφόρους και κάνουν διάφορες μελέτες πάνω στα θέματα ατμόσφαιρας, το βόρειο Σέλλας μελετάνε κλπ. Αυτή η βάση λοιπόν είχε τα απαραίτητα εφόδια ώστε να μπορέσει να κάνει τις εκτοξεύσεις των 7 πυράβλων. 7 πυράβλους χρειαστήκαμε, γιατί σε κάθε πύραυλο ήταν 2 ομάδες, 2 από κάθε χώρα. Και μία από αυτές ήταν ο δικός μας, ήταν ο τυχερός πύραυλος νούμερο 6. Ανέβηκε σε 1 χιλιόμετρο, μόλις έφτασε στο χιλιόμετρο απάνω άνοιξε ο πύραυλος, ελευθερώθηκε ο δορυφόρος μας και κατεβαίνοντας μπόρεσε να μας στείλει στοιχεία πίεσης, θερμοκρασίας και GPS, ξέρουμε δηλαδή ακριβώς από ποια σημεία πέρασε. Είχαμε βάλει 2 κάμερες και ένα μηχανισμό που άνοιξαν οι κάμερες, απεικόνισαν το έδαφος της γης και με ειδική επεξεργασία μπορέσαμε να κάνουμε ένα τρισδιάστατο ανάγλυφο. Είναι η δεύτερη φορά που ασχολούμαστε με αυτό. Είχαμε πάει και πριν 2 χρόνια πάλι στον ίδιο διαγωνισμό. Είχαμε πάρει τότε τον έπαινο πρωτοπορίας και ομαδικότητας. Οπότε αυτό που κάναμε τώρα στην ουσία συνέχισε από εκεί που συνεχίσαμε την πρώτη χρονιά και τα πήγαμε αρκετά καλά. Καλύτερα δηλαδή, γιατί πατήσαμε στην προηγούμενη εμπειρία που είχαμε.